Στο τιβάνι δεν λέγονται απλές ιστορίες, αλλά εξομολογήσεις που αντέχουν το βλέμμα του άλλου. Φράσεις, ψίθυροι, λέξεις που υπόνονται μέσα στο άβατο του θεραπευτικού δωματίου. Ερωτήσεις χωρίς απαντήσεις πολλές φορές. Φόβοι που δεν τόλμησαν να βγουν στο φως νωρίτερα. Αγωνίες για το αύριο. Έρωτες που άνθησαν και χωρισμοί που πόνεσαν. Πένθη που βάριναν την καρδιά και νέα ξεκινήματα που γέννησαν ελπίδα. Ενοχές, επιθυμίες, περισσότερες επιθυμίες. Σιωπές που μίλησαν πιο δυνατά από τις λέξεις. Μυστικά που ζητούσαν να ακουστούν. Και μια αλήθεια που πάντα περίμενε να βγει στην επιφάνεια. Αυτές είναι οι ιστορίες που κουβαλάμε μαζί μας. Και τώρα είναι η στιγμή να τις μοιραστούμε και μαζί σας.